Από το 2010 μέχρι το 2016, όποιες μεταβολές έχουν γίνει και δεν έχουν γίνει στο σύστημα, είναι ανοιχτό και μπορεί να γίνουν μεταβολές. Με τη μόνη διαφορά ότι. Μέχρι 31 Μαΐου με τη μόνη του 2017 διαφορά, είναι με η μόνη διαφορά δηλώσεων. Ότι τώρα, όσο τρέχει αυτή η προθεσμία του νόμου του καινούριου που έγινε για την εθελουσία υποβολή δηλώσεων, ναι. Αυτές οι δηλώσεις υποβαλόμενες όταν. Δεν έχουν, είναι μηδενικές ή ακόμη και αν έχουν φόρο να βγει παραπάνω φόρο, δεν έχουν και το κατοστάρικο. Mm-hmm. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό αυτό, εάν υποβληθούμε το νόμο αυτό. Πρέπει να το γράψω αυτό. Πρέπει το να το νόμο, γράψω λοιπόν. Ο νόμος 44 ναι. Ποιος είναι. Όμως εδώ υπάρχει μια λεπτομέρεια πολύ σημαντική. Εάν επειδή αυτές οι δηλώσεις δεν έχουν ανακλητικό χαρακτήρα, δηλαδή δεν μπορεί να τις ανακαλέσεις. Το συζητούσαμε και προχθές σε ένα πολύ εμπεριστατωμένο σεμινάριο με την ΕΦΕΑ, την Ένωση Φοροτεχνικών, το Σάββατο. Είχαμε και την εκλεκτή, τη δασκάλα, εγώ τη λέω, του Υπουργείου, την κυρία Κόλια. Εδώ έχουμε ένα θέμα. Αν δηλαδή κάνω μια δήλωση και είναι λάθος και διαπιστώσω μετά εκ των υστέρων λάθος, Σοφία μου, δεν μπορώ να καλέσω. Δηλαδή το λάθος το διορθώνω με λάθος. Με το λάθος το λέω. Αλλά επειδή χρησιμοποιώ αυτό το νόμο και έγραψα επάνω σύμφωνα με το νόμο 44-46 που άλλο και υπεύθυνη δήλωση ότι δεν είμαι από τα πρόσωπα που απαγορεύεται να χρησιμοποιήσω αυτό το νόμο, τότε δεν μπορώ την ανακαλέσω. Άρα λοιπόν, εδώ έχουμε ένα θέμα, αυτό είναι από το 12 και μετά. Σε τέτοιες περιπτώσεις και δεν έχει όφελος δηλαδή, δεν υπάρχει λόγος. Δεδομένου ότι δεν έχει και το πρόστιμο, δεν κερδίζει τίποτα να γράψουμε αυτό το νόμο. Άρα λοιπόν, από το 2014 που ήρθε ο ΕΝΦΙΑ και μετά, μην χρησιμοποιήσουμε αυτή τη διάταξη του νόμου, διότι δεν μπορούμε να τα ανακαλέσουμε.